Εδώ θα δούμε όλη τη διαδρομή απογείωσης όπως φαίνεται μέσα από το head-up display του αεροπλάνου. Bingo. Bingo. Το μαχητικό απομακρύνεται από την περιοχή του αεροδρομίου της Σούδας με ταχύτητα 375 κόμβων. Σε ύψος 4.000 περίπου ποδών, ο κυβερνήτης εκτελεί δεξιά στροφή με φόρτιση 2,5G για άλλον έναν έλεγχο στο λαντήρν που αποκαλείται Out of Limit Turn. Το διθέσιο F-16 περνά πάνω από την πόλη των Χανίων και μπροστά στο head-up display εμφανίζεται ένα μικρό τετράγωνο. Είναι το target box του ατρακτηδίου ναυτιλίας, το φλιρ του οποίου έχει εντοπίσει τη θερμότητα που εκπέμπει ο κινητήρας του προπορευόμενου αεροπλάνου. Κατόπιν ενεργοποιείται το φλιρ του navigation pod. Από κάτω φαίνεται η πόλη των Χανίων φωτισμένη. Ένα πολύ ωραίο θέαμα από το πιλωτήριο ενός μαχητικού με πανοραμική θέα προς κάθε σχεδόν κατεύθυνση. Πολύ καλύτερο από αυτό που προσφέρουν τα παράθυρα ενός πολιτικού αεροπλάνου. Και ετοιμαζόμαστε για το land check. Ακολουθεί άλλη μία δοκιμή με το που τα αεροπλάνα θα περάσουν την πόλη των Χανίων με κατεύθυνση τη Σπάθα. Είναι τυποποιημένη ως land check και στόχο έχει να πιστοποιήσει ότι το λαντήρν διατηρεί το ύψος ασφαλείας που έχει επιλέξει ο υπτάμενος για χαμηλή πτήση πάνω από το έδαφος, ακόμα κι αν ο ίδιος δίνει μέσω του χειριστηρίου εντολή για κάθοδο. Η παύλα που εμφανίζεται εδώ σημαίνει ότι ο κυβερνήτης έχει ενεργοποιήσει τη λειτουργία TFR του λαντήρν. Το σύστημα κατεβάζει αυτόματα το αεροπλάνο στο ύψος που έχει επιλέξει ο κυβερνήτης, ο οποίος εδώ μπορεί να κάνει χειροκίνητα διορθώσεις μόνο δεξιά και αριστερά.
Εάν ο υπτάμενος πιέσει το χειριστήριο προς τα εμπρός για περαιτέρω κάθοδο, τότε αρχικά ακούγεται η ηχητική προειδοποίηση Altitude. Αμέσως μετά, το σύστημα ανυψώνει αυτόματα τον ήχο του αεροπλάνου, δίνοντας την ηχητική προειδοποίηση Pull Up. Εδώ θα δούμε από τη θέση του κυβερνήτη την ανύψωση του ρύγχους του αεροπλάνου από το λαντήρν, το οποίο διατηρεί το ύψος πλεύσης που του έχει δοθεί. Να η απότομη ανύψωση. Θα ακολουθήσει και ένα δεύτερο land check με ελάχιστο ύψος στα 500 πόδια αυτή τη φορά. Θα το δούμε μέσα από το head-up display του αεροπλάνου. Παρατηρήστε το ύψος στη δεξιά πλευρά μέσα στο παραλληλόγραμμο κουτί. Με την ένδειξη να μην έχει φτάσει ακόμα στα 500 πόδια, μόλις ο κυβερνήτης αποπειραθεί να κατέβει χαμηλότερα, το λαντήρν θα δώσει απότομη στάση ανόδου στο αεροπλάνο. Αμέσως μετά, ο κυβερνήτης εκτελεί άνοδο με γωνία 20 μοιρών και κλειστή στροφή δεξιά. Είναι ένα half roll με κλίση 120 μοιρών, ελιγμός απότομος. Αυτή είναι η άνοδος και αυτό είναι το half roll. Το λαντήρν θα αντιδράσει και εδώ λόγω της περίεργης τάσης του αεροπλάνου, οπότε θα προειδοποιήσει και πάλι τον υπτάμενο ηχητικά και οπτικά. Οι δοκιμές πιστοποίησης της ορθής λειτουργίας του λαντήρν, που εκτελούνται σε κάθε πτήση αφού αποτελούν μέρος των κανονικών διαδικασιών, τελειώνουν και ο σχηματισμός παίρνει πορεία για το επόμενο σημείο της διαδρομής στη Δυτική Κρήτη. Η ταχύτητα εδώ, σε αυτό το τμήμα της διαδρομής, διατηρείται στους 375 κόμβους και το ύψος είναι 3.500 πόδια. Σας αφήνουμε να απολαύσετε για λίγο τις μοναδικές αυτές εικόνες, καθώς το σκοτάδι πέφτει και γίνεται όλο και πιο πυκνό.
Τα δύο αεροπλάνα θα αρχίσουν να πετούν σε σχηματισμό σε σχετικά μικρή απόσταση για να πάρουν πορεία προς την Ελαφώνησο. Σε λίγο, όταν το σκοτάδι πλέον έχει πέσει για τα καλά, ακολουθούν και άλλες απογειώσεις. Στη Σπάθα 3500 συνεχίζουμε προς Ελαφώνησο, κατερχόμενοι για τα 500 ποδιά. Μπράβο, ελήφθη, ελεύθερο συχνότητα σε καλές 30. Μπράβο. Τα αεροπλάνα τώρα πετούν πάνω από θάλασσα μέσα σε απόλυτο σκοτάδι. Για το λόγο αυτό παρακολουθούμε την πτήση μέσα από το head-up display. Είσαι έτοιμος? Ναι, ναι. Πάμε. Ο ένα RAL των TFR. 2. Ο κυβερνήτης επιλέγει ξανά TFR και το λαντίρν κατεβάζει αυτόματα το αεροπλάνο στο ύψος που ο ίδιος του έχει δώσει. Βλέπεις τώρα δεξόμετρο εδώ να δουλεύει σωστά. Ότι κατεβαίνει και σιγά σιγά θα αρχίσει να μας ανεβαίνει, να μας ανεβάζει σιγά σιγά. Ωραία. Ελαττώνεται στα 50 γκράουν να πηγαίνουμε.
Στην αρχή θα μας κατεβάσει 1000 πόδια, σε λίγο θα πάμε 500. 2, Ράλτον, TFR. Ένα. Σε λίγο θα τον ακούσετε να λέει ότι μόνο δεξιά και αριστερά μπορεί να στρέψει το αεροπλάνο. Στο κατακόρυφο επίπεδο τον έλεγχο έχει το σύστημα. Κοιτάξτε πώς φαίνεται η θάλασσα. Οπότε τώρα πάει ότο, έτσι, μόνο του. Ναι. Εγώ απλώς θα πάω δεξιά-αριστερά. Ελαφρό. Εδώ είναι στα 11 μίλια. Okay. Πάω λίγο πιο δεξιά. 10 μίλια, gray scales off, on. Και κάνουμε το focus εδώ. Okay. Το φλουτάρουμε, το ξαναφτιάχνουμε να καθαρίσει. Το κάνουμε narrow field of view, το κάνουμε το ίδιο πράγμα μέχρι να φλουτάρει. Ακολουθεί η διαδικασία Target Pod Focus, καθοδόν προς τα κύθυρα. Και μετά το ξαναδούμε πάλι. Timo Shaft, Caso Zero, Wide Field of View. Πάμε HSD, το steering point, το IP. Αν τώρα είχε εμπόδιο δεξιά και ήθελες να στρίψεις, δεν θα σ' άφηνε. Θα έβγαινε ευθεία, αλλά με το που πέρναγε το εμπόδιο θα στρίβε μόνο του. Ναι. Παίρνει στη μνήμη τι έχει ζητήσει και το κάνει. Πρόκειται για ρύθμιση της ευκρίνειας της υπέρυθρης εικόνας που προέρχεται από το ατρακτήδιο στοχοποίησης του Lantern και μπορείτε να δείτε αναλυτικά στο τεύχος νούμερο 5 του Remove Before Flight Military. Ανεβαίνω στα 4.500 ή κάτι νεφών για το Maverick στο επόμενο βολέ. Air to ground fast check. Εδώ θα παρακολουθήσουμε εγκλωβισμό στόχου στο έδαφος για εικονική βολή πυράβλων Maverick. Στα 4.500 πόδια, είμαι προστατευμένος γιατί έχω το Maverick, βάζω μια πολύ μικρή βυθισούλα. Ναι. Αυτή θα την κρατήσει το αεροπλάνο, πάω to ground. Με παραλάβε. Τα next που είναι. Πάντως είναι ψηλότερα από ό,τι είμαι. Αλλά Maverick δεν είναι. 4,5. Με παραλάβε. 4,500 είσαι. Σωστόν. Νάτες. Νάικερες, βλέπεις. Ναι. Point track, πιάσαμε το στόχο. Με το TFR ενεργοποιημένο, το αεροπλάνο κατεβαίνει ξανά χαμηλά, παίρνοντας πορεία προς τον επόμενο στόχο. Συνεχίζουμε, δεν κάνουμε άλλη προσβολή, συνεχίζουμε για το επόμενο σημείο. Βγαίνουμε στο γράδο και πατάω τον Nemos για να αρχίσει να μας κατεβάζει. Okay. Να κάνουμε ίκρες δηλαδή. Ναι. Επιταχύνω. Επόμενο σημείο. Και είδες πως κάνουμε λοκρόν στο πότι στο στόχο, έτσι. Κοίτα τώρα, κατεβαίνει προς το χωράφι. Ναι. Θα βγω λίγο εδώ ευθύνα, μην πάμε το χωριό. Και μας ευθυγραμμίζει. Συνεχίζουμε μετά. Είδες, αυτό μας ανεβάζει μόνο του τώρα. Δεν σπρώχνω εγώ το αεροπλάνο. Ναι. Και αριστερά. Η προσβολή του θα γίνει με ελιγμό band. Είναι ο ίδιος που είχαμε δει στη νυχτερινή πτήση με τα F-16 Block 50 της 347 μοίρας στο πρώτο τεύχος του Remove Before Flight Military. Δείτε την προσβολή να εξελίσσεται ενώ ο κυβερνήτης περιγράφει κάθε κίνησή του στο δημοσιογράφο που πετά μαζί του στο πίσω κάθισμα. Εδώ σου λέει τερένα αριστερά, το είδες που σου έδειξε. Έχουμε επιταχύνει 480.